Το σημείο στον κρατήρα Γέζερο, όπου το ρόβερ Perseverance της NASA έκανε την ιστορική του προσεδάφιση στις 18 Φεβρουαρίου, έλαβε την ονομασία Octavia E. Butler Landing προς τιμήν της συγγραφέως επιστημονικής φαντασίας Octavia E. Butler. Η Butler, που απεβίωσε το 2006 σε ηλικία 58 ετών, ήταν η πρώτη Αφροαμερικανή γυναίκα που κέρδισε τα βραβεία Hugo και Nebula, καθώς και η πρώτη συγγραφέας επιστημονικής φαντασίας που τιμήθηκε με την υποτροφία MacArthur. Η συγγραφέας είναι γνωστή για μια σειρά έργων, όπως η τριλογία Xenogenesis. Επιστήμονες της NASA αναφέρουν ότι οι πρωταγωνιστές στα βιβλία της Butler διακρίνονται για την αποφασιστικότητα και την εφευρετικότητά τους, γεγονός που καθιστά τη συγγραφέα ιδανική επιλογή για την αποστολή του ρόβερ και την αντιμετώπιση των προκλήσεων. Επιπλέον, οι επιστήμονες τονίζουν ότι η Butler ενέπνευσε και επηρέασε την κοινότητα της πλανητικής επιστήμης καθώς και άλλους, συμπεριλαμβανομένων εκείνων που συνήθως υποεκπροσωπούνται στους τομείς STEM. Το Perseverance, που βρίσκεται στο πλέον επωνομαζόμενο σημείο Octavia E. Butler Landing, ολοκλήρωσε με επιτυχία την πρώτη δοκιμαστική του διαδρομή στις 4 Μαρτίου. Το ρόβερ έβαλε μπροστά τις μηχανές του και για μισή ώρα δίνησε τα πρώτα 6,5 μέτρα στον Άρη. Παράλληλα, τράβηξε τις πρώτες φωτογραφίες από τα ίχνη που άφησαν οι τροχοί του στο κοκκινοπό αμμώδες αριανό έδαφος. Μπορεί αυτό να ήταν ένα μικρό βήμα για το ρόβερ, αλλά ένα τεράστιο άλμα για την ομάδα που βρίσκεται πίσω από αυτό. Οι μηχανικοί στο εργαστήριο αεριαόθησης της NASA δήλωσαν με ικανοποίηση ότι το εξάτροχο ρόβερ μεγέθους αυτοκινήτου τα καταφέρνει καλύτερα και από τις δοκιμές του στη Γη. Παράλληλα, μπορεί να διασχίσει μεγαλύτερη απόσταση μέσα σε μία μέρα, γύρω στα 200 μέτρα, επειδή είναι ικανό να αποφεύγει καλύτερα διάφορα εμπόδια, όπως μεγάλους βράχους και παγίδες άμμου. Επιπλέον, το software του ρόβερ έλαβε πρόσφατα updates και τώρα έχουν αναπτυχθεί διάφορα όργανα, όπως ένα ζευγάρι αισθητήρων ανέμου και ένα ραντάρ που διεισδύει στο έδαφος. Επίσης, τέθηκε σε λειτουργία ο 2 μέτρο μήκους ρομποτικός βραχίωνας του μηχανήματος. Αυτό ήταν σημαντικό, καθώς ο βραχίωνας θα επιτρέψει τελικά την παρακολούθηση των γεωλογικών χαρακτηριστικών και τη διάτρηση των δειγμάτων. Το ρόβερ θα συνεχίσει σε μεγαλύτερης διαρκείας test drives, ενώ τα όργανα του θα συνεχίσουν να δοκιμάζονται και να βαθμονομούνται. Προς το παρόν, οι επιστήμονες της NASA μελετούν τα διαθέσιμα δεδομένα για τη γύρω περιοχή, προκειμένου να αποφασίσουν ποια θα είναι η καλύτερη διαδρομή για το ρόβερ. Στο πλαίσιο αυτής της φάσης, η NASA θα ελευθερώσει το ελικόπτερο Ingenuity, το οποίο είναι επί του παρόντος προσδεμένο κάτω από την κοιλιά του ρόβερ. Το Perseverance, που προγραμματίζεται να διανύσει 15 χιλιόμετρα μέσα στο επόμενο αριανό έτος, απόσταση που αντιστοιχεί σε 2 περίπου γήινα έτη, είναι το πιο εξελιγμένο κινητό εργαστήριο αστροβιολογίας που έχει σταλεί σε άλλο πλανήτη δορυφόρο, με στόχο την αναζήτηση ιχνών μικροβιακής ζωής, χάρη στα πολλά επιστημονικά όργανα, το ρομποτικό βραχίωνα και τις υψηλής ανάλυσης καμερές του.